Λέγαμε λοιπόν ότι δεμένοι συνέχεια, και όσοι προσπάθησαν να πούνε οτιδήποτε εναντίον, ξυλοκοπήθηκαν, τους έπαιρναν μέσα. Άκουσα μαρτυρίες από άνθρωπο που τον χτύπαγαν για ώρες, του είχαν δεμένα τα μάτια και πέρναγαν οι στρατιώτες και τον κλώτσαγαν στο κεφάλι και τον χτύπαγαν. Μετά ήρθαν ασφαλίτες που μπήκανε από το λιμάνι, ειδικά για αυτόν, φορώντας μαύρες κουκούλες, και συνεχίστηκε ο ξυλοδαρμός. Και αυτό ήταν και όλες τις μέρες σε όλους μας. Δηλαδή το παραμικρό να έκανες που να αμφισβητούσε για λίγο έτσι, την εξουσία και το όλο το κλίμα πανικού που ήθελαν να επιβάλλουν, αν προσπαθούσαν να φτάσει αυτό, είχες αμέσως τις συνέπειες. Πολύ έπεφτε ξύλο δηλαδή. Αν τόλμαγες έστω και κάτι να κάνεις, έπεφτε ξύλο. Μεταφέρεστε στο Ασδότ και μετά γίνεται η μεταφορά η πληροφόρηση εδώ ήταν σε φυλακές, ξεχωριστά άνδρες, γυναίκες, σε μια φυλακή καινούργια. Ναι, ήταν το ίδιο συγκρότημα των δύο φυλακών, απλώς μοιραστήκαμε σε πολλές ομάδες. Εγώ βρέθηκα κυρίως με την τουρκική αποστολή, το οποίο ήταν και πολύ θετικό και παρηγορητικό. Γιατί άρει αυτό? Νομίζω ότι αν αυτή η αποστολή πέτυχε, αν μπορούμε να αναζητήσουμε τους ήρωες της όλης υπόθεσης, πρέπει να τους αναζητήσουμε στον τουρκικό λαό και στην τουρκική κυβέρνηση, βέβαια, με τη στήριξη που παρήχε σε όλη αυτή την προσπάθεια. Όλοι εμείς, και αυτό λένε και τα μέλη της ελληνικής αποστολής, ερχόμαστε δεύτεροι και παίρναμε κουράγιο και δύναμη από τη στάση των Τούρκων. Μία μόνο σκηνή θέλω να σας αναφέρω, που εμένα μου είναι σουρεαλιστική, απόλυτα σουρεαλιστική, αλλά μου αποτυπώθηκε. Ήμασταν δεμένοι, είχα δίπλα μου ένα συνάδελφο της Γενής Σαφάκ, της τουρκικής εφημερίδας, πολύ γνωστός συντάκτης, στον οποίο συζητάγαμε τι θα γίνει τώρα, πώς θα αντιδράσει κάθε κυβέρνηση, τι περιμένουμε. Τους έλεγα εγώ ότι δεν έχετε να φοβάστε τίποτα με τον Ερντογάν ως πρωθυπουργό. Έχει δείξει τα δείγματα γραφής ότι θα σας στηρίξει. Αντίθετα, τους έλεγα, εμείς αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η Ελλάδα πραγματοποιεί κοινές στρατιωτικές ασκήσεις. Η Ελλάδα ήταν που άνοιγε τα λιμάνια της από τον Αστακό για να περάσουν τα όπλα που θα κατευθύνονταν για τον πληθυσμό της, εναντίον του πληθυσμού της Γάζας. Η Ελλάδα ήταν που ψήφιζε η προηγούμενη κυβέρνηση για να βελτιωθούν οι σχέσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση, και του άφηνα να εννοηθεί ότι σε κάτι τέτοιες στιγμές δεν είμαστε και πολύ περήφανοι να δηλώνουμε την ελληνική ταυτότητά μας, και μου είπε, γύρισε με πραγματική συμπόνια και μου είπε, μη φοβάστε τι θα κάνει η δική σας κυβέρνηση, εμείς είμαστε αλληλέγγυοι μαζί σας, δεν θα φύγουμε, δεν θα φύγει κανένας Τούρκος αν δεν βεβαιωθούμε ότι θα έχουν φύγει και όλοι οι Έλληνες ελεύθεροι, σόοι και αυλαβείς. Μάλιστα. Είναι μια εικόνα, νομίζω, που λέει πολλά για την αλληλεγγύη που μας έδειξαν, για όλη τη στήριξη και νομίζω και για το τελικό αποτέλεσμα, το οποίο οφείλεται σε πολύ σημαντικό βαθμό στις πολιτικές πιέσεις που ασκήθηκαν από την Άγκυρα. Αυτές οι ώρες, Άρη, που ήσασταν στη συγκεκριμένη φυλακή, διεξάγονταν ανακρίσεις? Ναι, όχι σε όλους, αλλά υπήρξαν άνθρωποι που γνώριζαν από την αρχή ότι έχουν παίξει καθοριστικό ρόλο σε αυτή την ιστορία. Ναι. Ο Βαγγέλης Οψίας ήταν ένας από αυτούς που πήγαν εντελώς ξεχωριστά και το πλήρωσαν πολύ ακριβά όλη τη στάση που είχαν το προηγούμενο διάστημα. Και συνεχίζονται, βέβαια, έχουν μείνει άνθρωποι πίσω οι οποίοι ανακρίνονται. Η Μοσάντ ήταν εκεί με τεράστιο αριθμό πρακτόρων που διενεργούν. Υπήρχαν ακόμα και ομάδες νεαρών που προφανώς εκπαιδεύονταν με εμάς. Δηλαδή, κατάλαβα, παρακολουθούσαν πιο μικροί για να δούνε πώς συμπεριφέρονται οι μεγαλύτεροι, για να... Ναι, καταλαβαίνω πώς το λες. Νωρίτερα στην πρώτη επαφή που είχαμε, μου είπες ότι όχι για σένα προσωπικά, αλλά για άλλους η διαδικασία της ανάκριτης εξελίχθηκε πολύ άκρια. Ναι,
Ουσιαστικά νομίζω ότι μπορούμε να το πούμε βασανιστήρια. Δηλαδή όταν είσαι κάτω και σε γλωτσάνε και σε χτυπάνε, δεν μπορώ να φανταστώ άλλη λέξη για να το περιγράψω. Άρα είχαμε και βασανιστήρια των ανθρώπων που, που βρισκόντουσαν στο στόλο της ελευθερίας. Ναι, δηλαδή αυτό που έλεγα πριν για τον Πολ Λαρουντή, ο οποίος εφάρμοζε τις αμερικανικές μεθόδους της παθητικής αντίστασης. Δηλαδή καθόταν κάτω και έλεγε δεν σηκώνομαι. Δεν δικαιούστε να μου πείτε πού θα πάω, ή δεν δικαιούστε να μου λέτε να υπογράψω, ή όλα αυτά. Ήτανε με κλωτσιές, μεταφερόταν από αίθουσα σε αίθουσα. Ο άνθρωπος αυτός, να πούμε μόνο ότι όταν ήταν ακόμα μέσα στη Σφανδόνη, πήδηξε στη θάλασσα, προκειμένου και να δώσει στους συντρόφους του χρόνο και να τραβήξει λίγο την προσοχή των ανθρώπων των Ισραηλινών που προσπαθούσαν να τον περισυλλέξουν από τη θάλασσα, και αυτός έμενε εκεί. Δεν δεχόταν ούτε καν να ανέβει στο πλοίο. Άμα τον δείτε τώρα το πρόσωπό του, καταλαβαίνετε, έχει καταγραφεί πάνω του όλη αυτή η ιστορία. Είναι με μαυρισμένα μάτια, με όλο του το σώμα με μόλοπες και... Καταλαβαίνω. Συναισθήματα ζώντας μια τέτοια ιστορία, Άρη, από το Ρεσάλτο, το Μακελιό μέχρι την κράτηση. Είσαι ένας έμπειρος δημοσιογράφος, έχεις κάνει πολλές αποστολές. Ναι, εγώ δεν έχω ξαναδεί τέτοιο κράτος, έχοντας περάσει, εντάξει, όχι από τις φυλακές των κρατών που επισκεφτόμουν, αλλά έχοντας περάσει και από Ιράν και από Σαουδική Αραβία και από καθεστώτα τα οποία τα θεωρούμε πολύ άγρια και επικίνδυνα. Δεν υπάρχει αυτό που περιγράφαμε ως εκφασισμό της Ισραηλινής κοινωνίας πλέον και όχι μόνο του κρατικού μηχανισμού. Είναι απίστευτο να το ζήσεις. Όταν μας έφερναν τα λεωφορεία και γυρίζαμε από τις φυλακές και πηγαίναμε προς το αεροδρόμιο, έβγαιναν Ισραηλινοί πολίτες και μας έκαναν άσεμνες χειρονομίες που δεν μπορώ ούτε να τις περιγράψω, ομαδικά στους δρόμους. Δηλαδή μας περίμεναν και καταλάβαινες ότι όλο αυτό το καθεστώς, όλο αυτό η νεοφασιστική αντίληψη στις ένοπλες δυνάμεις, στις δυνάμεις ασφαλείας, έχει ποτίσει πλέον ολόκληρη την κοινωνία. Μια κοινωνία που δείχνει να είναι σε προχωρημένο σημείο σύψης, σε πολιτικό, σε ηθικό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή οι περισσότεροι Ισραηλινοί πιστεύουν ότι οι Τούρκοι που σκοτώθηκαν πάνω στο πλοίο σκοτώθηκαν μεταξύ τους. Αυτή ήταν η επίσημη γραμμή και την πίστεψε ο Ισραηλινός πληθυσμός σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Αυτό μας λέγανε. Τι μας λέτε ότι τους σκότωσαν οι Ισραηλινοί στρατιώτες, αφού μας είπανε στις ειδήσεις ότι σκοτώθηκαν μεταξύ τους. Καταλαβαίνουμε, δηλαδή αυτό θυμίζει λίγο και εποχές Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ναζιστικής Γερμανίας, που έλεγαν στους Γερμανούς έχετε θαλάμους αερίων, και αυτοί έλεγαν όχι, δεν έχουμε θαλάμους αερίων, αφού το καθεστώς λέει ότι δεν έχουμε. Και το πίστευαν πραγματικά και οι Γερμανοί, το πίστευαν, όπως και οι Ισραηλοί τώρα πίστευαν πραγματικά ότι οι Τούρκοι σκοτώθηκαν μεταξύ τους. Άρη, αυτές είναι οι πρώτες δηλώσεις που κάνεις, λίγα λεπτά αφού του πάτησες και πάλι το πόδι σου σε ελληνικό έδαφος. Ναι, αρκετά κουρασμένος πρέπει να πω, και με ανάγκη να μπουν κάποιες σκέψεις στη σειρά. Συνεπώς, αυτό ήθελα να πω, ότι πολύ περισσότερες λεπτομέρειες θα έχεις τη δυνατότητα να μεταφέρεις σε όλο τον κόσμο τις επόμενες ημέρες και μέσω του Infowar βεβαίως, της εκπομπής σου. Εμείς από ό,τι ακούμε από σένα, τουλάχιστον ως προς τους Έλληνες, είναι όλοι καλά, έχουν επιστρέψει. Παραμένουν όμως κάποιοι άλλοι ακτιβιστές ακόμα στις φυλακές. Προσπαθούσαμε το αεροπλάνο και σε αυτό οφείλουμε πολλά και στον Έλληνα πρέσβη στο Ισραήλ. Στο τέλος είχε αρχίσει να γίνεται μια μικρή λίστα του Σίντλερ. Δηλαδή να βοηθήσουμε και έναν Ιταλό που είχε μείνει μόνο του, να βοηθήσουμε και έναν Γάλλο να μπει στο αεροπλάνο την τελευταία στιγμή. Για αυτούς τους λόγους καθυστερούσαν συνεχώς την πτήση, προσπαθούσαν να ακυρώσουν την απογείωση. Τελικά ήρθανε μαζί μας, όμως ήρθε και ο Πολ Λαρουντή, που δεν θα τον αφήναμε με τίποτα στα χέρια των Ισραηλινών, και μπήκανε και 3 Γάλλοι, νομίζω. Και ένας Αμερικανός. Αυτό, ναι, ο Αμερικανός είναι ο Πολ Λαρουντή που μας λες. Ναι. Καλή ξεκούραση, να πας στους δικούς σου ανθρώπους και θα πούμε περισσότερα τις επόμενες ημέρες. Ευχαριστώ πολύ. Ο Άρης Χατζηστεφάνου, γεια σου Άρη, ο Άρης Χατζηστεφάνου, ο συνάδελφος των Sky 100,3, ο δικός μας άνθρωπος, μόλις λίγα λεπτά αφότου έχουν επιστρέψει οι ακτιβιστές που συμμετείχαν στον στόλο της Ελευθερίας σε ελληνικό έδαφος.